ηλεκτρονικές τάξεις του Γενικού Λυκείου Κηθείρων. Ένα βίντεο από τη χημεία της πρώτης Γενικού Λυκείου, από το τέταρτο κεφάλαιο στοιχειομετρία, με βασικές έννοιες για τους χημικούς υπολογισμούς μολ, για τον αριθμό του Αβοκάντρο και για τον γραμμομοριακό όγκο. Το μολ είναι μονάδα ποσότητας ουσίας στο Διεθνές Σύστημα Μονάδων. Βλέπετε, είναι μονάδα ποσότητα ουσίας και όχι μάζας που είναι το χιλιόγραμμο. Θα το δούμε αυτό σε ερωτησούλα που υπάρχει στην Τράπεζα Θεμάτων. Ο ορισμός τώρα. Το 1 μολ είναι η ποσότητα της ύλης που περιέχει τόσες στοιχειώδεις οντότητες όσος είναι ο αριθμός των ατόμων που υπάρχουν σε 12 γραμμάρια του ισοτόπου του άνθρακα 12. Ποιος είναι αυτός ο αριθμός? Ο αριθμός λοιπόν των ατόμων που περιέχονται σε αυτά τα 12 γραμμάρια του ισοτόπου του άνθρακα 12 και ονομάζεται αριθμός του Αβοκάντρο. Θα τον συμβολίζουμε με μη κεφαλαίο και δείκτη α κεφαλαίο και έχει υπολογιστεί κατά προσέγγιση ότι είναι 6,02 επί 10 στην 23η. Αυτός είναι ο αριθμός του Αβοκάντρο. Είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός, έτσι όλα αυτά τα μηδενικά. Και είπαμε ότι έχει ονομαστεί έτσι προς τιμήν του μεγάλου επιστήμονα αυτού του Αβοκάντρο. Τώρα για να πάρουμε μια ιδέα πόσο μεγάλος είναι αυτός ο αριθμός, λέει το βιβλίο, ότι αν κάποιος κέρδιζε το λαχείο τη μέρα που γεννήθηκε και ήταν 6,02 επί 10 στην 23η ευρώ και σπαταλούσε 1 δισεκατομμύριο ευρώ το δευτερόλεπτο, τότε πεθαίνοντας στα 90 του θα είχε αφήσει άθικτο το 99,999% του αρχικού ποσού. Είναι λοιπόν ένας τεράστιος αριθμός αυτός. Το 1 μολ λοιπόν είναι η ποσότητα της ύλης ενός σώματος που περιέχει τόσες, δηλαδή 6,02 επί 10 στην 23η στοιχειώδεις οντότητες. Αν παίρνουμε δηλαδή 2 μολ, θα έχει 2 επί 6,02 επί 10 στην 23η στοιχειώδεις οντότητες, όπως ας πούμε αν πάρουμε 2 ντουζίνες τριαντάφυλλα, 2 δωδεκάδες, θα έχουμε 24 τριαντάφυλλα. Αυτός ο αριθμός είναι τόσο μεγάλος και μας φαίνεται απίστευτα μεγάλος. Παρ' όλα αυτά βλέπετε ότι το 1 μολ που είναι η ποσότητα της ύλης που περιέχει τόσο στοιχειώδεις οντότητες όσο ο αριθμός των ατόμων είναι 12 γραμμάρια. Δηλαδή μια ποσότητα η οποία είναι χειροπιαστή. Αυτό συμβαίνει βέβαια γιατί τα άτομα είναι πάρα πολύ μικρά. Άρα λοιπόν πηγαίνοντας πάλι σε αυτόν τον αριθμό, στο μολ δηλαδή, να δούμε τι είναι αυτές οι στοιχειώδεις οντότητες. Τι να πάρουμε δηλαδή? Θα μπορούσαμε να πάρουμε οτιδήποτε, να πάρουμε φασόλια, να πάρουμε στυλό. Παρ' όλα αυτά, όταν είμαστε στη χημεία, αυτές οι στοιχειώδεις οντότητες θα αντιστοιχούν σε μόρια, σε άτομα ή σε ιόντα. Έτσι λοιπόν, το 1 μολ μορίων θα είναι η ποσότητα της ύλης ενός σώματος που περιέχει 6,02 επί 10 στην 23η μόρια. Το ίδιο, το μολ ατόμων θα περιέχει τόσα άτομα και το μολ ιόντων θα περιέχει τόσα ιόντα. Αν τώρα τύχει κάπου να αναφέρεται η λέξη μολ, η έννοια μολ, χωρίς να λέει αν είναι ατόμων, ιόντων ή μορίων, θα θεωρούμε ότι είναι μολ μορίων. Αυτό να του δώσουμε λίγο προσοχή, ιδίως στη Δευτέρα Λυκείου που θα κάνουμε στοιχειομετρία, θα το βρίσκουμε όλη την ώρα μπροστά μας. Αν δεν αναφέρεται τίποτα και αναφέρονται μόνο 3 φερρυπίν μολ, αυτά είναι 3 μολ μορίων. Αφού λοιπόν το 1 μολ είναι μία αλφα μόρια, τα νη μολ έστω ότι είναι νη κεφαλαίο μόρια και επειδή αυτά τα δύο είναι ανάλογα, εάν επιλύσουμε τη σχέση αυτή ως προς μολ, τότε βγαίνει ο τύπος, πάρα πολύ χρήσιμος τύπος, ότι το n είναι νη δια νη α, το οποίο είναι ένας τύπος ο οποίος μπορεί να μας χρησιμεύσει όταν θέλουμε να μετατρέψουμε τον αριθμό των μορίων σε αριθμό μολ ή αντίστροφα τον αριθμό μολ σε αριθμό μορίων. Νη ίσον νη προς νη α λοιπόν, ένας πάρα πολύ χρήσιμος τύπος. Και πάμε στην πρώτη ερωτησούλα από την Τράπεζα Θεμάτων. Μας λέει λοιπόν ότι σε 2 μολ αμμονίας, νη ή τα 3, περιέχεται ίσος αριθμός μορίων με αυτά που περιέχονται σε 2 μολ μονοξίδιο του αζότου. Να δούμε αν είναι σωστό ή λάθος. Κάντε pause, βρείτε την απάντηση και εμείς προχωράμε στη λύση. Είναι σωστό. Γιατί?
Γιατί ένα μολ μορίων οποιασδήποτε ένωσης ή στοιχείου θα περιέχει τι α μόρια. Άρα λοιπόν, εφόσον έχουμε 2 μολ αμμονίας ή 2 μολ μονοξίδιο του αζότου, δεν έχει σημασία ποια είναι η ουσία, θα περιέχει οπωσδήποτε 2 νη α μόρια. Δηλαδή, τον ίδιο ακριβώς αριθμό μορίων περιέχουν και τα δύο και η πρότασή μας είναι σωστή. Πάμε τώρα σε κάτι λιγάκι που πρέπει να του δώσουμε προσοχή. Λέει το βιβλίο ότι μέσω του μοριακού τύπου μπορούμε να υπολογίσουμε τον αριθμό των μολ ατόμων που περιέχονται σε συγκεκριμένο αριθμό μολ της χημικής ουσίας. Για να το δούμε. Παίρνουμε λοιπόν το χημικό τύπο του θηϊκού οξέως. Υδρογόνο 2, θείο οξυγόνο 4. Αν πάρουμε λοιπόν ένα μόριο από αυτά, το θηϊκό οξύ, τότε αυτό θα έχει 2 άτομα υδρογόνο, θα έχει 1 άτομο θείου και 4 άτομα οξυγόνου. Το βλέπουμε αυτό από τους δείκτες δηλαδή. Τι θα γίνει τώρα αν πάρουμε νη α μόρια από το θηϊκό οξύ? Τότε προφανώς αυτό θα έχει 2 νη α άτομα υδρογόνο, νη α άτομα θείου και 4 νη α άτομα οξυγόνου. Δηλαδή τα νη α μόρια είπαμε ότι είναι 1 μολ μορίων και το νη α άτομα είναι 1 μολ ατόμων. Άρα μπορούμε να πούμε επιπλέον ότι 1 μολ μορίων θηϊκού οξέως έχει 2 μολ ατόμων υδρογόνου, 1 μολ ατόμων θείου και 4 μολ ατόμων οξυγόνου. Και αν θέλουμε λίγο ακόμη να το προχωρήσουμε, τότε τα 98 γραμμάρια του θηϊκού οξέως, που το βρήκαμε το 98 γραμμάρια, είναι το MR του θηϊκού οξέως, η σχετική μοριακή μάζα, που την υπολογίζουμε κατά τα γνωστά όταν μας δώσουν τα AR. Λέμε λοιπόν ότι τα 98 γραμμάρια θηϊκού οξέως θα έχουν 2 γραμμάρια υδρογόνο, 32 γραμμάρια θείο και 64 γραμμάρια οξυγόνο. Όλα αυτά λοιπόν από το χημικό τύπο μιας ουσίας, μιας χημικής ένωσης. Ερωτησούλα από την τράπεζα. Να χαρακτηρίσουμε σωστό ή λάθος το εξής και να αιτιολογήσουμε έτσι, ότι 1 μολ μορίων υδρογόνου περιέχει 2 άτομα υδρογόνου. Κάντε παύση και απαντήστε. Εμείς προχωράμε στη λύση. Είναι λάθος. Γιατί είναι λάθος? Διότι 1 μολ μορίων υδρογόνου περιέχει νη α μόρια υδρογόνου. Το κάθε μόριο υδρογόνου περιέχει 2 άτομα. Το μόριο περιέχει άτομα. Ωραία. Άρα τα νη α μόρια υδρογόνου περιέχουν 2 νη α άτομα υδρογόνου και όπως λέγαμε προηγουμένως, 1 μολ μορίων υδρογόνου περιέχει 2 νη α άτομα υδρογόνου. Μία ακόμη πρόταση. 1 μολ μορίων υδρογόνου αποτελείται συνολικά από 3 νη α άτομα. Είναι σωστή αυτή η πρόταση. Και γιατί είναι σωστή? Το 1 μολ μορίων νερού αποτελείται από νη α μόρια. Το 1 μόριο αποτελείται από 2, εδώ το βλέπουμε στο δείκτη, 2 άτομα υδρογόνου και 1 άτομο οξυγόνου. Άρα το 1 μολ μορίων αποτελείται από 2 νη α άτομα υδρογόνου και νη α άτομα οξυγόνου. Συνολικά λοιπόν 2 και 1, 3 νη α άτομα. Η πρόταση, όπως είπαμε και από την αρχή, είναι σωστή. Θυμάστε που είχαμε δώσει, έτσι που είχαμε δώσει τον ορισμό του μολ, και όταν αναφερόμασταν στον άνθρακα λοιπόν, τα νη α άτομα αυτά είχαν μάζα 12 γραμμάρια. Δηλαδή όσο ήταν το AR του άνθρακα. Αυτό λοιπόν, ο αριθμός του Αβογκάδρο, εκφράζει τον αριθμό των ατόμων οποιουδήποτε στοιχείου που περιέχονται σε μάζα τόσων γραμμαρίων όσο είναι η σχετική ατομική του μάζα. 1 μολ δηλαδή ατόμων θα περιέχει νη α άτομα και θα ζυγίζει AR γραμμάρια, όπου AR είναι η σχετική ατομική μάζα. Παίρνοντας λοιπόν διάφορα στοιχεία, να, για τον άνθρακα ξέρω εγώ είπαμε ότι είναι 12 επειδή το AR είναι 12, αλλά εάν παίρναμε αντί για τον άνθρακα φερρυπίν το χαλκό, έτσι αυτός είναι χαλκός, που έχει AR 63,5, τότε τα νη α άτομα χαλκού θα είναι 63,5 γραμμάρια χαλκού. Αν πάρουμε τώρα ένα νη α αριθμό μορίων, 1 μολ μορίων δηλαδή, τότε η μάζα αυτή των νη α μορίων θα έχει μάζα, γραμμάρια δηλαδή, τόσα όσα η σχετική μοριακή μάζα. Δηλαδή το 1 μολ μορίων, που θα είναι βέβαια νη α μόρια, θα ζυγίζει μη MR γραμμάρια, όπου MR είναι η σχετική
μοριακή μάζα της χημικής ένωσης. Εδώ με υπολογισμούς έτσι, δείχνει από 1 μολ από διάφορες ουσίες, δείτε το αν θέλετε. Και εμείς θα πάμε στην αναλογία μας. Λέμε λοιπόν το 1 μολ μορίων θα έχει μάζα MR γραμμαρίων. Τα νημόλ θα έχουν μάζα M και αφού αυτά είναι ανάλογα, επιλύουμε πάλι ως προς νη, μας βολεύει το νη αυτό, τον αριθμό των μολ δηλαδή, θα είναι M προς MR. Πάρα πολύ χρήσιμος τύπος. Πρέπει να τον αποστηθήσουμε, να τον μάθουμε απ' έξω. Και ο οποίος θα μας είναι χρήσιμος πότε τώρα? Όταν θέλουμε να μετατρέψουμε τον αριθμό μολ σε μάζα, σε γραμμάρια ή τα γραμμάρια σε μολ. Να μια εφαρμογή, λέει πόσα μολ είναι τα 68 γραμμάρια υδρόθιου. Ωραία. Θα πάρουμε τον τύπο μας που έχει τα μολ βέβαια και τα γραμμάρια, τον ίσον M διαμάρ, αυτό τον τύπο επιλέγουμε. Αυτός είναι ο κατάλληλος τύπος. Βλέπουμε ότι τα 68 γραμμάρια είναι η μάζα. Εμείς αυτό που θέλουμε να υπολογίσουμε είναι το νη και μας λείπει τι? Μας λείπει το MR. Για να μπορέσουμε να το βρούμε το MR χρειαζόμαστε δύο πράγματα. Πρώτον, να ξέρουμε το χημικό τύπο ή να μας τον έχουν δώσει το χημικό τύπο και απαραίτητος να μας έχουν δώσει, αυτό το δίνουν πάντα βέβαια, τα AR των στοιχείων εδώ πέρα. Όταν μας τα δώσουν αυτά, εμείς ξέρουμε και υπολογίζουμε το MR του υδρόθιου είναι 2 επί 1 που είναι του υδρογόνου και 1 επί 32 που είναι του θείου, 34 λοιπόν. Κάνουμε λοιπόν την αντικατάστασή μας εδώ, ωραία, κάνουμε και τις πράξεις και βγαίνει 2 μολ. Το ανάποδο, το αντίστροφο μάλλον, πόσο ζυγίζουν λέει 2 μολ διοξιδίου του άνθρακα. Εδώ πέρα αυτή τη φορά έχουμε τι? Έχουμε τα μολ και ζητάμε να βρούμε τη μάζα. Και πάλι θα μας χρειαστεί το MR, ο χημικός τύπος του διοξιδίου του άνθρακα, τα AR, υπολογίζουμε το MR, είναι 44, κάνουμε την αντικατάστασή μας και λύνουμε αυτή τη φορά ως προς μη, χιαστή εδώ, μη επί MR, αντικαθιστούμε και βρίσκουμε 88 γραμμάρια. Πάμε τώρα λιγάκι στα αέρια. Να διευκρινίσουμε πρώτα ότι ο όγκρος μιας συγκεκριμένης ποσότητας αερίου εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Εδώ έχουμε ας πούμε αυτή την ποσότητα, αυτά τα 5 ξέρω εγώ, ας πούμε, μπαλάκια του μόρια, το ότι είναι μολ, του αέριου, που όμως εάν βρίσκονται στη θερμοκρασία δωματίου έχουν τον όγκο αυτόν που βλέπετε, εάν όμως ζεστάνουμε ή ψήξουμε αντίστοιχα το αέριο, αυτό θα αποκτήσει μεγαλύτερο ή μικρότερο όγκο, όντας η ποσότητα που έχουμε εδώ πέρα του αερίου σταθερή. Το ίδιο συμβαίνει και με την πίεση. Δηλαδή, μια συγκεκριμένη ποσότητα αερίου μπορεί να έχει μικρότερο όγκο σε μεγαλύτερη πίεση ή μεγαλύτερο όγκο σε μικρότερη πίεση. Έτσι λοιπόν, για να συνεννοούμαστε, πρέπει να αναφερόμαστε σε κάποιες συνθήκες. Πάντοτε πρέπει να αναφέρουμε τις συνθήκες του όγκου. Όταν αναφέρομαστε σε όγκο αερίου πρέπει να λέμε και τις συνθήκες. Βολεύει λοιπόν να έχουμε κάποιες συνθήκες, για να μην αναφέρουμε όλο νούμερα, που τις ονομάζουμε πρότυπες συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας, με συντομογραφία STP, Standard Temperature Pressure, και αυτό είναι η θερμοκρασία να είναι 0 βαθμοί Κελσίου ή αν προτιμάτε 273 βαθμοί Κέλβιν και η πίεση να είναι 1 ατμόσφαιρα. Άρα 0 βαθμοί Κελσίου και 1 ατμόσφαιρα πίεση λέγεται STP και είναι οι πρότυπες συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας. Να το θυμόμαστε αυτό. Ο Αβογκάντρο έκανε μια σπουδαία υπόθεση, η οποία έχει αποδειχθεί, δεν είναι πλέον υπόθεση, αλλά εν πάση περιπτώσει έχει μείνει η ονομασία της έτσι, υπόθεση του Αβογκάντρο, ότι ίσοι όγκοι αερίων ή ατμών στις ίδιες συνθήκες θερμοκρασίας και πίεσης περιέχουν τον ίδιο αριθμό μορίων, αλλά και αντίστροφα. Ίσοι αριθμοί μορίων ή ατμών στις ίδιες συνθήκες θερμοκρασίας και πίεσης έχουν τον ίδιο όγκο. Να το δούμε αυτό. Έχοντας στο μυαλό μας βέβαια ότι αυτό ισχύει μόνο για τα αέρια, έτσι, δεν ισχύει για υγρές ή στερεές ουσίες. Πάμε λοιπόν, ερωτησούλα από την τράπεζα και έχουμε την εξής πρόταση. 1 λίτρο οξυγόνου, αέριο βλέπετε είναι εδώ, περιέχει περισσότερα μόρια από ότι 1 λίτρο αζότου. Είναι αέριο και αυτό.
στις ίδιες συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας? Κάντε παύση και απαντήστε. Εμείς εδώ πέρα λοιπόν απαντάμε ότι η πρόταση είναι λανθασμένη, διότι ίση όγκη αερίων ιατμών, εδώ έχουμε ίσους όγκους, 1 λίτρο και 1 λίτρο, ίση όγκη αερίων ιατμών, είτε είναι ο άζωτο, είτε οξυγόνο, είτε οτιδήποτε άλλο αν ήταν, στις ίδιες συνθήκες θερμοκρασίας και πίεσης θα είχαν τον ίδιο αριθμό μορίων. Ορισμός. Τι είναι ο γραμμομοριακός όγκος? Ο γραμμομοριακός όγκος ενός αερίου, σε αέρια αναφερόμαστε. Όταν αναφερόμαστε σε γραμμομοριακό όγκο, δε με εδώ πέρα δείκτη, ονομάζεται, λέει, ο όγκος που καταλαμβάνει το 1 μόλ αυτού. Δηλαδή, όποιον όγκο καταλαμβάνει το 1 μόλ αυτού του αερίου, αυτό λέγεται γραμμομοριακός όγκος. Βέβαια, πρέπει να αναφέρεται αυτό πάντα σε ορισμένες συνθήκες, όπως λέγαμε προηγουμένως, θερμοκρασίας και πίεσης. Δεν έχει νόημα να μην αναφέρονται οι συνθήκες. Άρα λοιπόν, εδώ αν έχουμε κάποιες συνθήκες PT, που τις έχουμε δώσει, το 1 μόλ αερίου θα περιέχει μία αλφα μόρια, που θα είναι MR γραμμάρια όπως λέγαμε προηγουμένως, και ο όγκος θα είναι Vm. Εάν τώρα εμείς, επειδή έχουμε πει ότι ο όγκος συγκεκριμένης ποσότητας εξαρτάται από την πίεση και τη θερμοκρασία, εάν πάρουμε πρότυπες συνθήκες και πάρουμε το Vm, δηλαδή το γραμμομοριακό όγκο, τότε αυτός ο γραμμομοριακός όγκος είναι 22,4 λίτρα και αυτό πρέπει να το μάθουμε. Άρα λοιπόν, ο γραμμομοριακός όγκος ενός αερίου σε STP, σε πρότυπες συνθήκες, είναι 22,4 λίτρα. Έτσι λοιπόν, εάν οι συνθήκες είναι STP, δηλαδή μία ατμόσφαιρα και 0 βαθμοί Κελσίου, τότε ο όγκος αυτός θα είναι, ο γραμμομοριακός όγκος του 1 μολ, θα είναι 22,4 λίτρα. Βλέπετε πόσο περίπου είναι τα 22,4 λίτρα. Και η αναλογία μας, όπως είδαμε στις άλλες περιπτώσεις, αν πάρουμε λοιπόν 1 μολ αερίου σε STP συνθήκες, σε πρότυπες συνθήκες, θα έχει όγκο 22,4 λίτρα, ενώ εάν πάρουμε νη μολ θα έχει δε STP, ανάλογα λύνουμε και βρίσκουμε ότι το νη πάλι, δηλαδή τα μολ, είναι ο όγκος του αερίου σε STP προς 22,4. Αυτό ισχύει, είπαμε, μόνο για αέρια. Με αυτόν τον τύπο θα μπορούμε να μετατρέπουμε τον αριθμό μολ σε όγκο σε πρότυπες συνθήκες ή αντίστροφα τον όγκο σε πρότυπες συνθήκες σε μολ εφόσον αναφερόμαστε σε αέριο. Από την τράπεζα. 1 μολ οποιασδήποτε χημικής ουσίας σε πρότυπες συνθήκες έχει όγκο 22,4 λίτρα. Το σκεφτόμαστε λιγάκι, εμείς δίνουμε την απάντηση, είναι λάθος. Γιατί είναι λάθος? Γιατί η πρόταση αυτή θα ίσχυε εάν έλεγε ότι εδώ πέρα ήταν αέρια ουσία. Δεν ισχύει λοιπόν για οποιαδήποτε ουσία, αλλά ισχύει μόνο για τις αέριες ουσίες. Οι τρεις τύποι που πρέπει, τώρα τους συνοψίζουμε, πρέπει να τους ξέρουμε, ειδικά και για τη Δευτέρα Λυκείου, πάρα πολύ χρήσιμοι τύποι, είναι ότι τα μολ είναι M δια MR ή νη δια νη α ή VSTP δια 22,4. Τους μαθαίνουμε και τους κρατάμε στο μυαλό μας. Μία ερώτηση λοιπόν από την τράπεζα θεμάτων πάλι, ότι για το 1 μολ ισχύει πάντα το εξής. Είναι ποσότητα νη α μορίων, καταλαμβάνει όγκο 22,4 λίτρα, είναι ποσότητα νη α οντοτήτων ή είναι μονάδα μέτρησης μάζας. Ναι, κάντε εσείς τι θα κάνετε, εμείς δίνουμε την απάντηση κατευθείαν, είναι ποσότητα νη α οντοτήτων. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Μια μεγάλη τώρα σκισούλα, λέει πολλά, αλλά θα δείτε ότι δεν είναι τόσο φοβερή. Λέει ο ασβεστόλιθος είναι πέτρωμα του οποίου το κύριο συστατικό είναι το ανθρακικό ασβέστιο, να το εδώ πέρα, CaO3, και παίρνουμε ένα δείγμα ασβεστόλιθο, έτσι, και για να προσδιορίσουμε, λέει, το επί της 100 κλπ. Παίρνουμε 12,5 γραμμάρια του δείγματος αυτού, βάζουμε μέσα υδροχλώριο και παράγεται διοξείδιο του άνθρακα σύμφωνα με την εξίσωση 1, δίνει εδώ πέρα μια εξίσωση, τη βλέπετε εδώ πέρα, και ο όγκος, λέει, που συλλέχθηκε του διοξειδίου του άνθρακα είναι 2,24 λίτρα σε συνθήκες STP. Με δεδομένο, λέει, τώρα ότι τα μόλ του διοξειδίου του άνθρακα, αυτά εδώ δηλαδή, είναι ίσα με τα μόλ του ανθρακικού ασβεστίου που χρησιμοποιήθηκαν, μας το λέει αυτό, μας το δίνει η άσκηση,
να βρούμε, να υπολογίσουμε εμείς τη μάζα του ανθρακικού ασβεστίου που περιέχεται στο δείγμα. Πολλά λοιπόν λέει εδώ πέρα, να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν τι είναι αυτό που μας είναι χρήσιμο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν ότι ο όγκος του διοξιδίου του άνθρακα είναι 2,24 λίτρα σε STP, σε πρότυπες συνθήκες, ότι τα μόλ του διοξιδίου του άνθρακα είναι ίσα με τα μόλ του ανθρακικού ασβεστίου, μας το είπε η άσκηση, και ζητάμε τη μάζα του ανθρακικού ασβεστίου. Πάμε σιγά σιγά λοιπόν και λέμε να ξεκινήσουμε από τι λέτε εσείς. Ξεκινάμε λοιπόν με δεδομένο ότι το νη είναι V222,4 σε πρότυπες συνθήκες για το διοξείδιο του άνθρακα. Άρα λοιπόν εδώ πέρα μπορούμε να αντικαταστήσουμε αυτό το 2,24 που μας είχε δώσει, να κάνουμε τις πράξεις, είναι και εύκολες, βλέπετε 2,24 22,4, και να βρούμε ότι τα μόλ του διοξιδίου του άνθρακα ήταν 0,1. Ωραία. Αφού ήταν 0,1 τα μόλ του διοξιδίου του άνθρακα και μας έχει πει ότι αυτά τα μόλ είναι ίσα με του ανθρακικού ασβεστίου, και τα μόλ του ανθρακικού ασβεστίου θα είναι 0,1 μόλ. Ωραία. Τι θέλουμε τώρα να βρούμε? Θέλουμε να βρούμε τη μάζα του ανθρακικού ασβεστίου. Για να βρούμε τη μάζα θα χρησιμοποιήσουμε ποιο τύπο λέτε? Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τον τύπο μη ίσον, M δια MR, γιατί θέλουμε να υπολογίσουμε τώρα τη μάζα. Τι ξέρουμε? Ξέρουμε τη μάζα, χρειαζόμαστε το MR. Το MR του ανθρακικού ασβεστίου δίνει τα AR αυτός. Κάνουμε εμείς τις πράξεις εδώ, έτσι πιστεύω να το έχετε αυτό. 1/40, 1/12, 3/16 και βγαίνει ακριβώς 100, ένας πολύ ωραίος αριθμός. Άρα πάμε τώρα στον τύπο μας εδώ πέρα. Εδώ αυτό είναι 0,1 μόλ, είπαμε. Αυτό το βρήκαμε 100. Κάνουμε τις πράξεις, χιαστή λοιπόν, και βρίσκουμε ότι η μάζα, με απλοποίησεις βέβαια, είναι 10 γραμμάρια. Δίνουμε την απάντηση, η μάζα του ανθρακικού ασβεστίου που περιέχεται στο δείγμα είναι 10 γραμμάρια. Οι τύποι, απομνημονεύστε τους, θα μας είναι πάρα πολύ χρήσιμοι και φέτος στην πρώτη λυκείου, άρα κυρίως στη Δευτέρα λυκείου που θα κάνουμε στοιχειομετρία, και στην τρίτη βέβαια εννοείται. Θα τα ξαναπούμε.